Καλησπέρα και πάλι. Θα δείξουμε πώς μπορούμε με την εφαρμογή Movely να φτιάξουμε το πρώτο μας video animation. Έχουμε συνδεθεί, είμαστε στον πίνακα ελέγχου και θα πατήσουμε εδώ το κουμπί που λέει New Move για να φτιάξουμε το πρώτο μας video animation. Θα δώσουμε ένα τίτλο, ο οποίος θα πρέπει να είναι σχετικός με αυτό που θα φτιάξουμε. Εγώ θα φτιάξω ένα animation απλό, η πόλη στη νύχτα. Περιγραφή θα βάλω το ίδιο. Και το δίνω και μια κατηγορία, ας πούμε ότι είναι education. Όλα αυτά βέβαια μπορούν να αλλάξουν αφού έχουμε φτιάξει το βίντεο μας. Πατάμε continue. Δεν θα διαλέξουμε κάποιο template. Ας φτιάξουμε ένα από την αρχή, just let me. Δεν θα πάρουμε το tutorial και για να μην ξαναεμφανιστεί ας πατήσω και αυτό. Quit the tour, πατάω. Ωραία. Είμαστε λοιπόν έτοιμοι να αρχίσουμε, η σκηνή μας είναι άδεια. Πρώτα θα βάλω ένα background. Εγώ θα φτιάξω ένα σκηνικό, θέλω ένα σκηνικό πόλης. Για να διαλέξω εδώ από τα background. Φυσικά μπορούμε να βάλουμε και το δικό μας background. Ας διαλέξουμε όμως κάποια από τα έτοιμα. Ναι, αυτό εδώ. Κάνω λοιπόν κλικ. Όχι, θέλει drag, θέλει σύρσιμο για να πάει. Και βλέπω ότι έχει προσθεθεί το σκηνικό μου. Και έχει εδώ διάρκεια 4 δευτερόλεπτα. Εγώ θα τη μεγαλώσω. Θέλω όλο το animation να είναι, ας πούμε, να είναι γύρω στα 12 δευτερόλεπτα. Ωραία, ας πούμε ότι είναι νύχτα, ας βάλουμε και ένα φεγγαράκι πάνω στον ουρανό. Θα διαλέξω εδώ μπορώ και το όλο, κάτι να σου πω είναι το Doodle Marker Style, κάπου εδώ βρίσκεται το φεγγαράκι νομίζω. Μπορώ να κάνω και αναζήτηση, αλλά θα πρέπει να είναι στα αγγλικά. Κάπου είχε το φεγγαράκι. Να το, εδώ είναι. Λοιπόν, το βάζω και αυτό στη σκηνή μου. Το μικραίνω και λίγο. Και ας πούμε ότι θέλω να είναι από δεξιά το φεγγάρι. Θέλω όμως να αντιστρέψω, να αντικαθρεφτήσω το αντικείμενο. Αυτό θα γίνει, αφού το έχω επιλέξω, θα πατήσω αυτό το κουμπάκι. Θα κάνω οριζόντιο καθρεπτισμό. Ωραία. Και επειδή το φεγγαράκι είναι και αυτό ένα στατικό αντικείμενο, θα διαρκεί, γιατί τώρα όπως είναι, εξαφανίζεται μετά. Θα διαρκεί όσο και όλο το βιντεάκι μου, όσο και το background. Δηλαδή θα σύρω για να πάει στο 12 δευτερόλεπτα. Και όπως βλέπετε, αυτή η κόκκινη οριζόντια γραμμή είναι η λεγόμενη playhead, δηλαδή μου δείχνει σε ποιο σημείο του χρόνου βρίσκομαι. Μπορώ λοιπόν να παίξω το βίντεο μου μπρος πίσω ή να πατήσω το play. Έχω ένα στατικό τώρα βιντεάκι. Το σταματάω από εδώ. Ας δώσω λίγο και ζωντάνια στο σκηνικό μου. Θα βάλω κάποιο αντικείμενο το οποίο να κινείται. Ωραία, εδώ έχει ένα αερόστατο. Ας το ρίξω αυτό. Ας το μικρύνω λίγο. Και μπορώ να του δώσω χρώμα. Να μην έχει το χρώμα το άσπρο μαύρο, δώσω κάποιο χρώμα άλλο. Ωραία. Αυτό να το βγάλω, βλέπετε, γίνεται διαφανές. Δεν το θέλω αυτό. Ωραία. Ας βάλω κάπου εδώ, ας πούμε, το αερόστατό μου. Ας το μικρύνω λίγο ακόμα. Ωραία. Εδώ στη γραμμή του χρόνου φαίνεται ότι έχω βάλει αυτό το μπαλόνι. Όμως έχει μπει, εμφανίζεται ξαφνικά στη μέση. Εγώ δεν θέλω να γίνεται αυτό. Θα το βάλω να εμφανίζεται από την αρχή.
Ωραία. Και ας το δώσω λοιπόν κίνηση. Θα πατήσω εδώ, βεβαιώνομαι ότι είμαι στο μπαλόνι, θα πατήσω Choose Animation και θα βάλω Move and Zoom. Με αυτό το εφέ είναι που βάζω κίνηση. Βλέπετε δεν έγινε ακόμα κάτι, έχει μπει μια τελεία. Θα κάνω εγώ λοιπόν κλικ κάπου εδώ οπουδήποτε και θα βάλω ένα δεύτερο σημείο για το animation. Δεν έχει γίνει κάτι ακόμα. Άμα κάνω κλικ στην τελεία, είμαι στην αρχική του μορφή. Θα πάω στην τελική του μορφή. Εδώ πάλι. Στην τελική του μορφή θέλω να πηγαίνει να φεύγει εντελώς από το σκηνικό μου. Ας το βγάλω εδώ πέρα. Άρα λοιπόν άμα το παίξω βλέπετε ότι θα έχω κάποια κίνηση. Η κίνηση όμως είναι λίγο κάπως γρήγορη, κάπως αφύσικη, γι' αυτό πρέπει να μεγαλώσω τη διάρκεια του μπαλονιού και τη διάρκεια του animation. Εδώ σέρνω. Για να δούμε πώς είναι τώρα. Τώρα είναι κάπως πιο φυσική η κίνηση, πιο αργή. Ωραία. Να βάλω και ένα χαρακτήρα, έναν ανθρώπινο χαρακτήρα μέσα να ζωντανέψει κάπου πιο πολύ το σκηνικό μου. Κάπου είδα ότι έχει ανθρωπάκια, για να δούμε. Νομίζω είναι στην αρχή. Ωραία, έχει εδώ διάφορους χαρακτήρες που μπορώ να βάλω, αλλά εγώ θα διαλέξω, δεν έχει πολλούς βέβαια, κάποιους που έχουν κίνηση. Π.χ. εδώ αυτό το παιδάκι έχει και κίνηση. Δεν είναι απλά ένας χαρακτήρας που μπορεί να κινείται ολόκληρος, έχει και την κίνηση του περπατήματος. Ας το βάλω αυτό εδώ, σκηνή μου. Λοιπόν, έχω βάλει εδώ πέρα το boy walking. Ας πούμε ότι θα αρχίζει από εδώ δεξιά. Να το. Και θέλω μετακινώ τη γραμμή του χρόνου του να είναι από την αρχή να φαίνεται το αγοράκι. Ωραία. Το αγοράκι μου τώρα όμως δεν κινείται. Να του βάλω και αυτού ένα εφέ κίνησης. Θα βάλω πρώτα ένα move and zoom. Λοιπόν, ωραία, αυτή είναι η αρχική του θέση. Θα κάνω κλικ να του βάλω και ένα ακόμα σημείο. Ας μεγαλώσω λίγο το χρόνο. Και όταν είμαι... κάνω εδώ ανέρεση. Μία ακόμα φορά, ωραία. Κάνω κλικ εδώ στην τελίτσα, τη δεύτερη τελίτσα και μετακινώ το ανθρωπάκι, ας πούμε θέλω να περπατάει μέχρι εδώ, ας πούμε θα περπατάει. Ή να φεύγει εντελώς το σκηνικό μου. Και ας μεγαλώσω, να διαρκεί περίπου όσο και το animation και εδώ να τραβήξω τη διάρκεια του εφέ, βλέπετε του move and zoom, για να πάω στην αρχή, τι έχω κάνει μέχρι τώρα. Ωραία. Και έχω λοιπόν το παιδί που κινείται. Για να δούμε μέχρι που θα πάει. Ωραία, θα φύγει. Ωραία λοιπόν. Και εδώ βλέπω ότι έχει προσθεθεί κάποιος χρόνος που δεν θέλω. Μπορώ λοιπόν από εδώ να σύρω για να το πάω μέχρι εδώ. Η κίνηση όμως είναι αφύσικη του αγοριού. Έχει όμως, όπως είπαμε πριν, έχει και την ιδιότητα αυτό το γραφικό που έβαλα να έχει και το εφέ του περπατήματος. Κάνω λοιπόν εδώ στο boy και μπορώ να βάζω ένα δεύτερο animation. Το συγκεκριμένο λοιπόν υποστηρίζει και το εφέ του περπατήματος, walk. Ας το βάλω, για να δούμε πώς είναι. Ωραία, βλέπω ότι περπατάει. Όχι όμως για όλη τη διάρκεια, γι' αυτό γιατί το εφέ βλέπετε διαρκεί πολύ λίγο. Ας το κάνω να διαρκεί και αυτό όσο και το περπάτημα. Για να δούμε τώρα.
Εδώ θέλει λίγο να το τραβήξω. Έλα. Τέλος πάντων. Ωραία, και έχω τελειώσει με το animation μου, αλλά για να γίνει ακόμα πιο ζωντανό, ας βάλω και κάποια μουσική, κάποιον ήχο. Είπαμε εδώ στην προσωπική βιβλιοθήκη μπορώ να βάλω κάποιους ήχους. Δεν έχει κάποιους έτοιμους ήχους. Άρα λοιπόν, εγώ θα δείξω, μπορούμε να φορτώσουμε εμείς ένα αρχείο με μουσική που έχουμε εμείς. Θα δείξω ότι υπάρχει μια ιστοσελίδα, για να δούμε, π.χ. αυτή εδώ, υπάρχουν και άλλες, τις έχουμε όλες σημειώσει στο μάθημα, όπου μπορώ να κατεβάσω κάποιο αρχείο μουσικής. Ας πάω εδώ λοιπόν, διαλέξω κατηγορία background, θέλω ένα απλό background. Έχει διάφορα εδώ πέρα. Έχει εδώ, για να δούμε αυτό το εφέ. Κάνω κλικ για να παίξει. Άρα είναι εφέ ήχος πόλης. Κάνω λοιπόν δεξί κλικ εδώ στο MP3 και λέω αποθήκευση συνδέσμου. Επιφάνεια εργασίας, background είναι το αρχείο ήχου, αποθήκευση. Κατεβαίνει, πάω πίσω λοιπόν στο... είναι νέο παράθυρο. Θα φορτώσω τον ήχο, add sound. Είναι αυτό εδώ. Ας αφήσω το όνομα όπως είναι, αποθήκευση, save. Γίνεται το φόρτωμα. Και θέλει κάποιο λίγο χρόνο να γίνει η προετοιμασία του. Βλέπετε είναι preparing, δεν μπορώ να το βάλω ακόμα. Ωραία, τώρα μπορώ να το προσθέσω. Θα το σύρω λοιπόν και αυτό στη σκηνή μου. Και βλέπω ότι έχει πάει σαν νέο επίπεδο, νέο layer, ο ήχος. Ωραία. Και αυτό θα το βάλω να είναι σε όλη τη διάρκεια του animation. Δηλαδή εδώ σε αυτή τη γραμμή. Ωραία, για να δω λοιπόν τώρα, ας το παίξω ολόκληρο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, και για να μην έχει αυτό το άσπρο στο τέλος, θα κάνω ακριβώς το χρόνο. Για να το πω. Εντάξει, ο ήχος τελειώνει λίγο απότομα, αλλά τι να κάνουμε τώρα. Λοιπόν, έχω τελειώσει με το animation. Δεν χρειάζεται να αποθηκεύσω, γιατί γίνεται αποθήκευση αυτόματα, αλλά ας πατήσω εδώ το αποθήκευση. Ωραία, το κάνει αποθήκευση. Κλείνω λοιπόν το animation από εδώ. Η δημιουργία μου εμφανίζεται λοιπόν στον πίνακα ελέγχου. Μπορώ λοιπόν να πατήσω edit, να το ξαναεπεξεργαστώ, να συνεχίσω να το επεξεργαστώ. Αν πατήσω το λεπτομέρειες, εδώ λοιπόν μπορώ να δω πώς ακριβώς θα είναι το animation. Απ' έξω, μπορώ και σε full screen να δω. Ωραία. Και λοιπόν έχω εδώ διάφορες επιλογές. Μπορώ να το κατεβάσω στον υπολογιστή μου ως αρχείο βίντεο για να δω τι κάνει. Ναι, να το κατεβάσω σε σκέτο αρχείο βίντεο ή σε μορφή ιστοσελίδας με βίντεο. Μπορώ επίσης να το δημοσιεύσω ώστε να το βλέπουν και άλλοι χρήστες ή να το κοινοποιήσω. Για να δούμε πώς γίνεται η κοινοποίηση.
Λοιπόν, με την κοινοποίηση μπορώ να το στείλω σε κάποιον φίλο μου για να μοιραστούμε αυτή την εργαστία. Για να μπορεί δηλαδή να το επεξεργαστεί και αυτός. Δεν το χρειάζομαι αυτό. Εγώ θέλω να κάνω δημοσίευση της εργασίας, δηλαδή θα πατήσω publish και μπορώ να το δημοσιεύσω στο YouTube ή στο Facebook αν έχω λογαριασμό. Εγώ θα το δημοσιεύσω στην gallery της εφαρμογής. Και αυτό θα κάνουμε και εμείς για αυτή την άσκηση. Δημοσίευση λοιπόν στο gallery, θα βάλω την κατηγορία, τη γλώσσα δεν χρειάζεται, μπορώ να βάλω και κάποια ετικέτα και την περιγραφή, πατάω συνεχίζω. Αν θέλει minimum περιγραφή 5 λέξεις, ας συμπληρώσω, μπορώ να γράψω και ελληνικά άμα θέλω. Τώρα πατάω continue, πάλι δεν το δέχεται. Βάζω και μια ετικέτα. Ωραία. Αφού συμφωνήσω και με τους όρους, πατάω το κουμπί publish. Εδώ με ειδοποιεί ότι το βίντεο μου τώρα προετοιμάζεται και θα προσθεθεί στην gallery με όλα τα βιντεάκια σύντομα. Θα λάβω ένα email που θα μου ειδοποιεί πότε θα έχει γίνει η δημοσίευση. Αφού λοιπόν έχουμε δημοσιεύσει με το λειτουργία Publish το βιντεάκι μας και έχει ετοιμαστεί, για να το κοινοποιήσουμε σε άλλους να το βλέπουν και για να το παραδώσουμε ως βεβαίωση ότι έχουμε φτιάξει την άσκηση, θα πάμε στο Gallery, εδώ που λέει Gallery. Θα δούμε λοιπόν το βιντεάκι εδώ πέρα στην Gallery των χρηστών. Και με αυτό εδώ το URL μπορούμε να το στείλουμε κάπου. Για να δούμε λοιπόν αν το αντιγράψω. Με αυτό λοιπόν το URL μπορεί κάποιος να δει το βιντεάκι μας χωρίς να είναι εγγεγραμμένος στην εφαρμογή αυτή. Και επίσης μπορούμε να το κάνουμε ενσωμάτωση ή να το μοιραστούμε σε διάφορα κοινωνικά δίκτυα. Ωραία, είδαμε λοιπόν πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα βιντεάκι και να το μοιραστούμε με άλλους.